τον κύριο Γιώργο. Το αυτό είναι κοντάκι δεν είναι. Αυτό. Το γυριστένιο. Τώρα φαίνεται κανονικά. Για να δούμε. Τι κάνει μαλάκα. Και το κατηβάζει, κατηβάζει. Έτσι. Έβγαλε αερόφωνο, κατεβαίνει. Έτσι στα πλάγια. Δεν είναι πλάγια, διάβολο. Το κατέβασε ωραία. Μπράβο από τους Άγιοι. Πώς θα πιέσει ο επόμενος φοράς. Πόσο το μαλακά του κατέβασε παρέλας. Μπράβο. Άστο να κυλίζει ρε μαλακά να παίζει. Ναι, αλλά τώρα όμως δεν θα κουμπίσει κάτι. Θα κουμπίσει. Έχει ροδάκια από εδώ και από εκεί. Έτσι κουμπάκι στα